σας βιβλιοθήκη. Σήμερα θα ενημερωθούμε σχετικά με τον Ernest Rutherford, ο οποίος θα μπορούσε να θεωρηθεί ο πατέρας του ατόμου με πυρήνα. Θεωρείται ένας μεγάλος πειραματιστής. Σύμφωνα με τον Einstein, ήταν ένας από τους μεγαλύτερους πειραματιστές όλων των εποχών. Ο Rutherford λοιπόν γεννήθηκε στη Νέα Ζηλανδία το 1871. Η οικογένειά του ήταν φτωχή. Μόλις στην ηλικία των 10 ετών διάβασε το πρώτο του επιστημονικό βιβλίο, παρότι τότε απασχολούνταν σε αγροτικές εργασίες. Από νωρίς όμως παρουσίασε κλίση στην επιστήμη. Όταν απέκτησε μεταπτυχιακό δίπλωμα, αναζήτησε έτσι εργασία σαν εκπαιδευτικός. Όμως δεν ήταν σε θέση να βρει μόνιμη απασχόληση, ώσπου επέλεξε τον καθηγητή J.J. Thomson ως επιβλέποντα της διδακτορικής του διατριβής στο εργαστήριο Cavendish του Πανεπιστημίου του Cambridge. Ο Rutherford ονομάστηκε διδάκτορας της φιλοσοφίας σε ηλικία 27 ετών, όντας ένας από τους πρώτους που απέκτησε αυτόν τον τίτλο. Κατόπιν, το 1898, με τη βοήθεια του J.J. Thomson, απόκτησε την πρώτη του εργασία. Έγινε καθηγητής στο Πανεπιστήμιο McGill στο Μόντρεαλ του Καναδά. Εκεί πραγματοποίησε την πρώτη μεγάλη ανακάλυψή του, ότι το άτομο αποτελείται από μέρη, καθώς επίσης ότι η άποψη που υπήρχε μέχρι τότε για το άτομο μπορούσε να αλλάξει. Ένα από τα μέρη του ατόμου που ανακάλυψε και ταυτοποίησε ήταν στην πραγματικότητα ένα άτομο του στοιχείου ήλιο, με τα ηλεκτρόνια του απομακρυσμένα από αυτό. Οι ανακαλύψεις του σε αυτό το τομέα θεωρήθηκαν τόσο σημαντικές, ώστε στην ηλικία των 37 ετών, το 1908, πήρε βραβείο Νόμπελ στη χημεία. Μετά, εργάστηκε στην Αγγλία στο εργαστήριο του Μάντσεστερ σαν επικεφαλής καθηγητής φυσικής. Μια ανοιξιάτικη μέρα του 1909, ο Rutherford καθόταν στο γραφείο του, βυθισμένος έτσι σε βαθιά περισυλλογή. Οι σκέψεις του διακόπηκαν από ένα αδύνατο χτύπημα στην πόρτα. «Περάστε μέσα», είπε με τη δυνατή φωνή του. Ο ερευνητής βοηθός του, Hans Geiger, συνοδευόμενος από ένα νεαρό άντρα, τον οποίο ο Rutherford δεν γνώριζε, εισήλθε στο γραφείο. «Καθηγητά, αυτός είναι ο Ernest Marsden, ο οποίος αναζητά θέση σε προπτυχιακό ερευνητικό πρόγραμμα. Τον έχω εκπαιδεύσει στις τεχνικές της ραδιενέργειας. Θα ήταν δυνατό να συμμετάσχει σε ένα μικρό ερευνητικό πρόγραμμα μαζί μας?» «Νομίζω ότι αυτό είναι μια καλή ιδέα, αρκεί να είναι διατεθειμένος να εργαστεί σκληρά στον τομέα των σπιθυρισμών». Τι είναι αυτό?» τράβλησε ο Μάρστεν. «Είναι μικρές λάμψεις φωτός όταν σωμάτια α προσκρούν σε μια φθοριούχο οθόνη. Φυσικά δεν είναι ορατές χωρίς μικροσκόπιο και τα μάτια δεν μπορούν να τις εντοπίσουν παρά μόνο στο σκοτάδι και μόνο αν είναι ανοιχτά τουλάχιστον επί μισή ώρα. Τότε πρέπει να προετοιμαστεί ο παρατηρητής να κοιτάξει στο μικροσκόπιο με μάτια ανοιχτά και χωρίς να ανοιγοκλίνουν τουλάχιστον επί 2 λεπτά κάθε φορά και να μετρά τις λάμψεις που βλέπει». «Είμαι πρόθυμος να το κάνω», είπε τότε ο νεαρός Μάρστεν. Μία έμπνευση ήρθε στο μυαλό του Rutherford. Γιατί δεν αναθέτουμε στον Μάρστεν να εξετάζει τα σωμάτια α που σκεδάζονται υπό ευρύ αγωνία? Αυτό το πείραμα δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Αυτή η πρόταση βρήκε σύμφωνο τον Γκάιγκερ, αν και αμφέβαλε για το αν ο Μάρστεν ήταν σε θέση να ανταποκριθεί στα καθήκοντα που του ανέθεσε. «Τότε θα προχωρήσουμε μπροστά», απάντησε ο Rutherford, και ο Μάρστεν συγκατέληψε. Καθώς μετά από 3 ημέρες ο Rutherford καθόταν ως συνήθως στο γραφείο του και έγραφε, η πόρτα άνοιξε όταν διακόπηκε από ένα δυνατό χτύπημα στην πόρτα. Αναπήδησε, καθώς αποσπάστηκε η προσοχή του. Με τη δυνατή του φωνή φώναξε «Περάστε!» Ο Γκάιγκερ πέρασε ενθουσιασμένος. «Καθηγητά, κάναμε μια απίστευτη ανακάλυψη! Μερικά από τα σωμάτια α επιστρέφουν προς την πηγή! Προς την πηγή!» Προς στιγμή, ο Rutherford έχασε τα λόγια του.
ζήτησε από τον Γκάγκερ να του δώσει εξηγήσεις. Τότε ο Γκάγκερ είπε: χρησιμοποίησαμε μια πηγή ραδίου να εκτοξεύει σωμάτια α σε ένα έλασμα χρυσού πάνω σε ένα λεπτό κρυστάλλινο δίσκο και βρήκαμε ότι προσεγγιστικά 1 σε 24.000 σωμάτια α μετέβαλαν τις κατευθύνσεις τους σε τέτοιο βαθμό ώστε αναφέρονται πάλι στην πλευρά πρόσπτωσης. Ο Rutherford είναι έκπληκτος, είναι απίστευτο. Εάν το άτομο είναι όπως λέει ο JJ, αυτό ισοδυναμεί με μία βολή βλήματος πυροβόλου 15 ιτσών σε ένα χάρτινο τοίχο, το οποίο αναπηδά προς τα πίσω. Αυτό σημαίνει ότι είναι αναγκαίο να αναθεωρηθεί η εικόνα μας για το άτομο. Δεν περίμενα αυτό το ενδεχόμενο. Οι δύο επιστήμονες λοιπόν συμφώνησαν ότι ήταν αναγκαίο να διασταυρωθεί το πόρισμα αυτού του πειράματος. Ο Γκάγκερ τον διέκοψε. Κύριε, μήπως πρέπει να ολοκληρώσουμε το πείραμα και να ετοιμάσουμε ένα κείμενο για δημοσίευση? Ναι, πράγματι. Ας τα κάνουμε λοιπόν πολύ γρήγορα. Τα επόμενα 2 χρόνια ήταν μια δίνη διαδοχικών πειραμάτων, τα οποία αποκάλυπταν περισσότερες λεπτομέρειες για τη σκέδαση των σωματείων α διαμέσου των υλικών. Την Κυριακή λοιπόν, πριν από τα Χριστούγεννα του 1911, η οικογένεια Rutherford οργάνωσε ένα χριστουγεννιάτικο δείπνο για τους φίλους και συναδέλφους. Μετά το δείπνο, καθώς σέρβιραν το γλυκό, την καθιερωμένη στη Βρετανία πουτίνγκα με δαμάσκηνα, ο Rutherford κοίταζε αφηρημένος αγνοώντας τα σχόλια και όταν τον ρώτησαν τι του έχει συμβεί, είπε: «Τώρα κατανοώ τι δεν είναι σωστό στο μοντέλο του JJ και αρχίζω να συλλαμβάνω τη δομή του ατόμου. Δεν μπορεί να είναι σαν την πουτίνγκα με θετικά φορτία, που εννοούσε τα δαμάσκηνα, και αρνητικά φορτία όπως το ζυμάρι. Το θετικό φορτίο πρέπει να συγκεντρώνεται σε μια μικρή περιοχή στο κέντρο και το αρνητικό ίσως σαν σύννεφο γύρω από το κέντρο». Οι συνδετημόνες εντυπωσιάστηκαν από την προσέγγιση του Rutherford και άρχισε έτσι μια έντονη συζήτηση. Το επόμενο πρωινό, στο εργαστήριο, ο Rutherford, όπως συνήθισε, συναντήθηκε με τον Γκάγκερ. Θριαμβευτικά λοιπόν ο Rutherford ανακοίνωσε: «Hans, καταλαβαίνω τώρα πώς μοιάζει το άτομο και πώς πρέπει να εξηγήσουμε την ευρεία σκέδαση των σωματείων α. Η περισσότερη μάζα είναι συγκεντρωμένη κοντά στο κέντρο ως θετικό φορτίο και το αρνητικό φορτίο σε μορφή ηλεκτρονίων είναι πολύ μικρότερη και ακόμη μακρύτερα από το κέντρο». Και ο Γκάγκερ τότε απάντησε: «Καθηγητά, αυτό είναι μια επαναστατική καινοτομία, αλλά δεν θα αντιμετωπιστεί ευνοϊκά από τον JJ». Ο Rutherford είπε με εμπιστοσύνη: «Εάν ο JJ δεν είχε διατυπώσει τη δική του θεωρία, θα την αποδεχόταν, καθώς έχει ισχυρή τεκμηρίωση». Ο Rutherford λοιπόν δημοσίευσε τις λεπτομέρειες του νέου ατομικού μοντέλου, αλλά αρχικά δεν τον πίστεψαν πολλοί επιστήμονες. Μόνο όταν ο Niels Bohr επινόησε το δικό του ατομικό πρότυπο, το οποίο εμβάθυνε τις θέσεις του Rutherford, οι απόψεις του Νεοζηλανδού φυσικού τεκμηριώθηκαν με συνεπή τρόπο. Αυτή είναι η πορεία της γέννησης του ατομικού προτύπου. 2 χρόνια αργότερα, ο Rutherford απέδωσε το κέντρο του ατόμου. Χρησιμοποίησε για πρώτη φορά τη λέξη πυρήνας αντί κέντρο του ατόμου. Καλή συνέχεια!